Εάν δούμε το μηχανισμό της στήσης, θα δούμε ότι ουσιαστικά για να έχουμε στήση, εκείνο που συμβαίνει είναι ότι οι αρτηρίες του πέους λαμβάνουν σήμα από τον εγκέφαλο ότι υπάρχει σεξουαλική διάθεση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να κάνουν αγκιδιαστολή, να αυξάνουν δηλαδή τη διάμετρό τους, με αποτέλεσμα να αυξάνεται η ροή του αίματος προς το πέος, να γεμίζει με αίμα και όταν πλέον φτάσει το μέγεθός του στα όρια της χωρητικότητας του εξωτερικού σκελετού του πέους, τότε δημιουργείται άκαμπτη στήση. Για να παραμείνει η στήση θα πρέπει ταυτόχρονα και οι φλέβες οι οποίες αποχετεύουν το αίμα από το πέος να κλείσουν. Και αυτό συμβαίνει με έναν πολύπλοκο βαλβιδικό μηχανισμό. Εάν υπάρχει πρόβλημα σε οποιαδήποτε από τις φάσεις αυτές, δηλαδή αν υπάρχει πρόβλημα στην αρτηριακή παροχή λόγω αρτηριοσκλήρησης για παράδειγμα, τότε δεν έχουμε καλή στήση. Αν υπάρχει βλάβη στο μηχανισμό φλεβικής σύγκλησης, τότε παρά το γεγονός ότι έχουμε καλές αρτηριακές παροχές, κάποιος δεν μπορεί να πετύχει στήση με ικανή στιβαρότητα ή δεν μπορεί να την κρατήσει. Είναι οι περιπτώσεις εκείνες τις οποίες ενώ αρχικά ο άρρωστος έχει καλή στήση, τη χάνει πριν ολοκληρώσει την επαφή. Ένας τρίτος παράγοντας που μπορεί να επηρεάσει την σεξουαλική λειτουργία είναι προβλήματα στο σκελετό του πέους. Όπως για παράδειγμα η νόσος του Περονιέ. Είναι μια αρρώστια η οποία προκαλεί κάμψη του πέους. Στις περιπτώσεις στις οποίες έχουμε διαταραχές στην ανατομία του πέους, αυτές έχουν σαν αποτέλεσμα προβλήματα στην σεξουαλική ζωή του ζευγαριού. Για την αντιμετώπιση της αισθητικής δυσλειτουργίας, αυτή τη στιγμή υπάρχουν τρόποι, είτε φαρμακευτικοί είτε επεμβατικοί. Εκείνο το οποίο όμως είναι σημαντικό είναι οι άντρες οι οποίοι έχουν πρόβλημα στην σεξουαλική του ζωή, επειδή δεν έχουν καλή στήση, να επισκεφτούν τον ουρολόγο, να υποβληθούν σε μια σειρά εξετάσεων, μέσα από τις οποίες θα καθοριστεί και το αίτιο της αισθητικής τους δυσλειτουργίας, αλλά και ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος αντιμετώπισης.